Monsieur Lambrinidis, pour une minute. Micro. Non, mais micro. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Très bien. Εδώ που χρειάζεται σήμερα μια νέα οικονομική και κοινωνική συμφωνία, ένα νέο New Deal. Αν δεν το πετύχει, τότε η απληστία των αγορών θα συνεχίσει να την σπρώχνει σε επενδύσεις αντιπαραγωγικές, σε επενδύσεις που υποθηκεύουν τον μέλλον της, των εργαζομένων της και των πολιτών της. Τι θα πει ένα New Deal? Χρειάζεται ένα νέο σύστημα οικονομικής διακυβέρνησης. Χρειάζεται ένας νέος ρόλος Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Χρειάζεται μια νέα αντίληψη για το κοινωνικό κράτος, όχι σαν ουρά της ελεύθερης αγοράς, άρα σαν πυρήνας της ανάπτυξης. Χρειάζονται νέα ευρωπαϊκά χρηματοδοτικά μέσα, ένα ταμείο πράσινης ανάπτυξης, ένα σοβαρό ταμείο παγκοσμιοποίησης και φυσικά μεγαλύτερος προϋπολογισμός της Ευρώπης. Και χρειάζεται και ένα νέο κοινωνικό Μάστριχτ της απασχόλησης και της ανάπτυξης. Ευχαριστώ.